Ποιος είσαι ρε πλάκα. Θα γάμεις. Sherlock Holmes πουτσα. Η μάνα σου, η μάνα μου είσαι. Βγάλ' τα γυαλιά. Βγάλ' τα γυαλιά. Φαίνεται ρε φίλε. Γιατί είσαι σαν μηγά ρε πλάκα σκατόμηγα. Είσαι σκατόμηγα. Θέλω να παίξω αγαπτόπουλο. Κάτσε τώρα. Περίμενα το chat. Λοιπόν. Έλα εδώ. Πώς είμαι ρε πλάκα. Πώς είμαι. Βγάλ' το καπέλο τώρα. Βγάλ' το. Άμα τα έχουν πλάσει όλα. Βγάλ' το ρε βρωμιάρι. Θέλω να την πες και στη Μονρό ρε πλάκα. Που γαμάς. Πώς το είπε. Θέλω να γαμίσεις τη Μονρό ρε. Γαμώ τη μάνα σου.